Λέω εντάξει, θα πάει το μάτι για φαντασταβίες, το τέρμα με το WRC. Τέρμα, όταν λέμε τέρμα, Νικόλα, μου λέμε να βγεις τέρμα. 220, Ναι. Ας κάνει από τέτοιο σε τέτοιο τώρα, για τέτοια κατάσταση. Γιατί πρέπει να είναι κουράδα από αγελά. Δεν πειράζει. Τι κάνεις ρε μαλάκα, θα το σκοτωθούμε. Θα κάνουμε. Χέζε το πάνω μου. Δεν πατάμε ποτέ φρένα όταν είναι όμως τα... Ναι. Θα σε βγάλω στο ίντερνετ μαλάκα. Κόψε Νίνο, κόψε Νίνο. Πω. Τι έφαγα εδώ, μια 200 έχει. Πώς είσαι? Εντάξει. Πω. Καλό.